ξεφύτρωσαν στην Καλαμάτα για να δώσουν ανάσες δροσιά στους κοινόχρηστους χώρους. Είναι τα πάρκα τσέπης που προσδίδουν το δικό τους χρώμα στην οδό Ασκληπιού και κάνουν την πόλη πιο όμορφη. Βρισκόμαστε λοιπόν σήμερα εδώ, στο κεντρικό, καθώς αυτό το αφιερώνουμε σε υγειονομικούς. Στους ανθρώπους δηλαδή που τα τελευταία δύο χρόνια προσπαθούν καταβάλουν κάθε προσπάθεια για να εργοστεύσει τη δική μας την υγεία, τη δημόσια υγεία. Με Μεσσηνιακή πρωτεύουσα γίνεται πιο φιλική προς το περιβάλλον και πρωτοπορεί με μια τάση που στο εξωτερικό είναι ιδιαίτερα γνωστή. Μάζοντας λοιπόν σαν Δήμος και σαν Δημοτική Αρχή στην πράξη τη θεωρία του αστικού βελονισμού και αντίστοιχα πάντα με τα ευρωπαϊκά πρότυπα, δώσαμε έμφαση σε αναξιοποίητους χώρους, σε αστικά κενά, σε γειτονιές της πόλης μας. Τα πάρκα τσέπη σχεδιάστηκαν και κατασκευάστηκαν με ίδιες δυνάμεις, ενώ ο αστικός εξοπλισμός που τοποθετήθηκε κατασκευάστηκε επίσης από τα συνεργεία του Δήμου. Οι πόλεις στις οποίες οι κάτοικοι περνούν ωραία και βρίσκουν έτσι τέτοια σημεία για ανάπαυλα, σημαίνει ότι και θα είναι πόλεις όμορφες και για τους επισκέπτες, οι οποίοι θα τα εκτιμήσουν αντίστοιχα. Όλα αυτά τα πάρκα έχουν φτιαχτεί με τα συνεργεία αυτεπιστασίας του Δήμου. Μετά από πολλά χρόνια, τα συνεργεία αυτεπιστασίας του Δήμου Καλαμάτας, έχουμε καταφέρει να υλοποιούμε τέτοια έργα μόνοι μας, με τις δικές μας δυνάμεις. Κατά την τελετή παρουσίαση του δικτύου των πάρκων τσέπης, παρευρέθηκαν θεσμικοί παράγοντες και κάτοικοι της περιοχής.